Το όνομα Νταλιάνα εξακολουθεί μέχρι και σήμερα να ξυπνά αναμνήσεις σε χιλιάδες ανθρώπους. Για άλλους ήταν το πλοίο με το οποίο έκαναν τις πρώτες τους διακοπές. Για άλλους ήταν το βαπόρι που τους μετέφερε κάθε καλοκαίρι στο νησί τους. Και για πολλούς ναυτικούς ήταν ένα πλοίο που έγραψε ιστορία στην ελληνική ακτοπλοεία. Δεν ήταν ποτέ το μεγαλύτερο πλοίο. Δεν ήταν ποτέ το ταχύτερο. Όμως κατάφερε να γίνει ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα ελληνικά επιβατικά της εποχής του. Το χαρακτηριστικό του προφίλ, η μεγάλη εσωτερική χώρη, ο ιδιαίτερος ήχος των μηχανών και η παρουσία του σχεδόν σε κάθε γωνιά του Αιγαίου το έκανε να αποκτήσει μια ιδιαίτερη θέση στις καρδιές των ταξιδιωτών. Για να καταλάβουμε όμως γιατί αγαπήθηκε τόσο πολύ, πρέπει να ταξιδέψουμε πίσω στο 1970. Όχι στην Ελλάδα, αλλά στην Ιαπωνία. Το πλοίο κατασκευάστηκε το 1970 στα ναυπηγεία Hayasekane Shipbuilding and Engineering στο Σιμονοσέκι της Ιαπωνίας. Το πρώτο του όνομα ήταν Ferry Pearl. Άνοικε στην ιαπωνική εταιρεία Diamond Ferry και προοριζόταν για τις εσωτερικές ακτοπλοϊκές γραμμές της χώρας. Η Ιαπωνία εκείνη την εποχή αποτελούσε ήδη παγκόσμιο πρότυπο στις επιβατικές μεταφορές. Οι ανάγκες ήταν τεράστιες. Εκατομμύρια επιβάτες μετακινούνταν καθημερινά ανάμεσα στα νησιά. Οι απαιτήσεις για αξιοπιστία ήταν πολύ υψηλές. Έτσι, τα περισσότερα επιβατικά πλοία κατασκευάζονταν με πολύ αυστηρές προδιαγραφές. Το Ferry Pearl δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Για τα δεδομένα του 1970 ήταν ένα ιδιαίτερα σύγχρονο πλοίο. Είχε μήκος 117,46 μέτρα, πλάτος 20,65 μέτρα, ολική χωρητικότητα περίπου 5.815 κόρους. Μπορούσε να μεταφέρει περίπου 1.577 επιβάτες, 300 κλίνες και περίπου 240 αυτοκίνητα, ενώ διέθετε περίπου 820 μέτρα γραμμικού χώρου για οχήματα. Αρχικά κινούνταν με 4 κινητήρες MAN. Για τα ιαπωνικά δεδομένα της εποχής θεωρούνταν ένα αξιόπιστο και οικονομικό πλοίο. Αυτό που έκανε ιδιαίτερα τα ιαπωνικά ferries δεν ήταν μόνο οι μηχανές τους, ήταν κυρίως η διαρρύθμιση. Οι Ιάπωνες σχεδίαζαν τα πλοία τους ώστε να εξυπηρετούν γρήγορα μεγάλο αριθμό επιβατών. Οι χώροι ήταν ευρύχωροι, οι διάδρομοι μεγάλοι, οι κινήσεις των επιβατών γίνονταν εύκολα, τα γκαράζ ήταν πρακτικά, οι χώροι αναμονής ήταν πολλοί. Αυτή ακριβώς η φιλοσοφία θα αποδεικνυόταν ιδανική και για την Ελλάδα αρκετά χρόνια αργότερα. Γιατί οι ανάγκες του Αιγαίου είχαν πολλές ομοιότητες με εκείνες της Ιαπωνίας. Πολλά νησιά, συχνές προσεγγίσεις, γρήγορη επιβίβαση, μεγάλος αριθμός επιβατών. Το Ferry Pearl υπηρέτησε για περίπου 18 χρόνια στην Ιαπωνία. Στο μεταξύ όμως στην Ελλάδα η ακτοπλοεία άλλαζε. Στα τέλη της δεκαετίας του 1980, αρκετές ελληνικές εταιρείες αναζητούσαν αξιόπιστα μεταχειρισμένα πλοία από την Ιαπωνία. Τα ιαπωνικά ναυπηγεία είχαν αποκτήσει εξαιρετική φήμη. Τα πλοία ήταν καλά συντηρημένα. Η ποιότητα κατασκευής τους ήταν υψηλή. Και κυρίως μπορούσαν να συνεχίσουν να εργάζονται για πολλά χρόνια ακόμα. Έτσι, αρκετά από τα γνωστότερα ελληνικά πλοία της δεκαετίας του 1990 ξεκίνησαν στην πραγματικότητα τη ζωή τους στην Ιαπωνία. Ανάμεσά τους βρισκόταν και το Ferry Pearl. Το 1988 το πλοίο αγοράστηκε από την εταιρεία GE Ferries του καπετάν Μάκη Αγούδημου. Ήταν μία από τις σημαντικότερες αγορές της εταιρείας εκείνη την περίοδο. Το Ferry Pearl μετονομάστηκε σε Νταλιάνα. Το όνομα προερχόταν, όπως και άλλα πλοία της εταιρείας, από οικογενειακή ονομασία που χρησιμοποιούσε η GE Ferries. Μαζί με το αδελφό πλοίο του, το μετέπειτα Μιλένα, αποτέλεσαν δύο από τις σημαντικότερες προσθήκες του στόλου της εταιρείας. Ωστόσο, πριν ξεκινήσει τα ελληνικά δρομολόγια, έπρεπε να αλλάξουν πολλά. Η μετασκευή που πραγματοποιήθηκε ήταν ιδιαίτερα εκτεταμένη. Δεν επρόκειτο για ένα απλό βάψιμο. Αναμορφώθηκαν οι εσωτερικοί χώροι. Δημιουργήθηκαν νέα σαλόνια. Ανακοινίστηκαν οι καμπίνες. Τοποθετήθηκαν νέα εστιατόρια και χώροι εξυπηρέτησης. Το σημαντικότερο όμως ήταν οι μηχανές. Οι αρχικοί κινητήρες MAN αφαιρέθηκαν.
Στη θέση τους εγκαταστάθηκαν 4 νέοι κινητήρες Wärtsilä V8 V22 30 ATL, μια αλλαγή που βελτίωσε σημαντικά την αξιοπιστία του πλοίου και του επέτρεψε να συνεχίσει την καριέρα του για πολλά ακόμα χρόνια. Η μέγιστη ταχύτητα έφτανε περίπου τους 19 κόμβους με υπηρεσιακή ταχύτητα περίπου 16,5 κόμβους. Αν και αργότερα αρκετοί επιβάτες θυμούνται τον Dalliana ως αργό πλοίο, αυτό οφειλόταν κυρίως στις τελευταίες δεκαετίες της ζωής του, όταν η ηλικία, οι οικονομικές συνθήκες και οι επιχειρησιακές επιλογές περιόρισαν τις επιδόσεις του. Στις αρχές της ελληνικής του καριέρας θεωρούνταν απολύτως ανταγωνιστικό για τις γραμμές που εξυπηρετούσε. Όταν το Dalliana εμφανίστηκε για πρώτη φορά στον Πειραιά, πολλοί έμειναν εντυπωσιασμένοι. Δεν έμοιαζε με πολλά από τα πλοία που ήδη ταξίδευαν στο Αιγαίο. Το προφίλ του ήταν πιο ιαπωνικό. Οι υπερκατασκευές του ήταν διαφορετικές. Οι χώροι του ήταν ασυνήθιστα μεγάλοι. Και όταν οι πρώτοι επισκέπτες ανέβηκαν στο εσωτερικό του, οι εντυπώσεις ήταν ακόμα μεγαλύτερες. Σύμφωνα με πολλές μαρτυρίες που έχουν καταγραφεί τα επόμενα χρόνια σε ναυτιλιακές κοινότητες και φόρουμ, οι επιβάτες μιλούσαν για παχές μοκέτες, μεγάλα σαλόνια, ευρύχωρους διαδρόμους και μια αίσθηση πολυτέλειας που δεν ήταν συνηθισμένη στην ελληνική ακτοπλοεία της εποχής. Αυτές οι περιγραφές αποτελούν προσωπικές εμπειρίες και όχι επίσημες αξιολογήσεις, όμως επαναλαμβάνονται με αξιοσημείωτη συνέπεια από πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους. Το Dalliana μπήκε στην ελληνική ακτοπλοεία σε μια περίοδο μεγάλων αλλαγών. Στα τέλη της δεκαετίας του 1980, οι περισσότερες ακτοπλοϊκές γραμμές εξυπηρετούνταν από πλοία που, αν και αξιόπιστα, είχαν πλέον γεράσει. Πολλά είχαν ναυπηγηθεί τη δεκαετία του 1960 ή ακόμα και νωρίτερα. Οι κοινόχρηστοι χώροι ήταν περιορισμένοι, οι ανέσεις λίγες και τα πολύ ωραία ταξίδια, ιδιαίτερα προς τα Δωδεκάνησα ή την Κρήτη, συχνά κουραστικά. Η άφιξη των μεγάλων ιαπωνικών φέρις άλλαξε σταδιακά αυτή την εικόνα. Και το Dalliana ήταν ένα από τα πλοία που συνέβαλαν περισσότερο σε αυτή τη μετάβαση. Όσοι το αντίκριζαν για πρώτη φορά καταλάβαιναν αμέσως ότι δεν έμοιαζε με τα περισσότερα ελληνικά επιβατικά. Οι υπερκατασκευές του ήταν ψηλές. Η πλώρη είχε καθαρές ιαπωνικές γραμμές. Το γκαράζ ήταν μεγάλο. Οι καταπέλτες επέτρεπαν γρήγορη φόρτωση. Όμως η πραγματική διαφορά αποκαλυπτόταν όταν ο επιβάτης περνούσε την είσοδο. Εκεί που σε πολλά ελληνικά πλοία συναντούσε στενούς διαδρόμους και μικρούς χώρους, στον Dalliana έβλεπες μεγάλες αίθουσες. Οι διάδρομοι ήταν πλατείς. Το ύψος των χώρων δημιουργούσε αίσθηση άνεσης. Η ρεσεψιόν βρισκόταν στο κέντρο του πλοίου και λειτουργούσε σαν σημείο αναφοράς. Σύμφωνα με πολλές μαρτυρίες επιβατών, η πρώτη εικόνα που έμενε χαραγμένη ήταν η χαρακτηριστική παχιά μπεζ μοκέτα. Ένας χρήστης σε ναυτιλιακό φόρουμ περιέγραψε ότι το πόδι κυριολεκτικά βούλιαζε μέσα στη μοκέτα, θέλοντας να δείξει το επίπεδο άνεσης που πρόσφερε το πλοίο σε σχέση με περισσότερα ελληνικά επιβατικά της εποχής. Πρόκειται για προσωπική ανάμνηση, αλλά παρόμοιες περιγραφές επαναλαμβάνονται από πολλούς ταξιδιώτες. Ένα από τα σημαντικότερα πλεονεκτήματα του Dalliana ήταν η οργάνωση των χώρων. Οι περισσότεροι κοινόχρηστοι χώροι βρίσκονταν στο ίδιο κατάστρωμα. Αυτό έκανε πολύ εύκολη την κίνηση των επιβατών. Στο πίσω μέρος υπήρχαν οι αεροπορικές θέσεις. Προχωρώντας προς το κέντρο, συναντούσε κανείς τη ρεσεψιόν. Στη δεξιά πλευρά βρισκόταν το μεγάλο σαλόνι οικονομικής θέσης. Στην αριστερή πλευρά βρίσκονταν οι χώροι εστίασης. Στην πλώρη υπήρχε το σαλόνι διακεκριμένης θέσης. Οι καμπίνες βρίσκονταν σε ξεχωριστά καταστρώματα μακριά από την πολυκοσμία των κοινόχρηστων χώρων. Αρκετοί επιβάτες που ταξίδεψαν εκείνη την εποχή θεωρούν ακόμα και σήμερα ότι αυτή ήταν μία από τις πιο επιτυχημένες διαρρυθμίσεις που είχε ποτέ ελληνικό επιβατικό πλοίο. Το Dalliana δεν έμεινε ποτέ σε μία μόνο γραμμή. Η καριέρα του ήταν ιδιαίτερα πλούσια. Ταξίδεψε στις Κυκλάδες, στην Κρήτη, στην Ικαρία, στην Ισάμο, στα Δωδεκάνησα, στις Ποράδες, στη Θεσσαλονίκη, στη Λίμνο, στη Μυτιλήνη, στη Χίο,
Για πολλά χρόνια άλλαζε δρομολόγια ανάλογα με τις ανάγκες της εταιρείας και των επιδοτούμενων γραμμών. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να το γνωρίσουν επιβάτες σχεδόν από κάθε γωνιά του Αιγαίου. Λίγα πλοία της εποχής του υπηρέτησαν τόσο πολλές διαφορετικές περιοχές. Ιδιαίτερα γνωστό έγινε όταν εξυπηρετούσε τη γραμμή Πειραιάς, Πάρος, Νάξος, Ίος, Σαντορίνη, Ηράκλειο, ενώ σε ορισμένες περιόδους το δρομολόγιο επεκτηνόταν και προς Κάσο και Κάρπαθο. Για τα δεδομένα των αρχών της δεκαετίας του 1990, το πλοίο θεωρούνταν ιδιαίτερα ποιοτικό. Σε συζητήσεις πολλών ετών, αρκετοί ταξιδιώτες αναφέρουν ότι αποτέλεσε σημαντική αναβάθμιση σε σχέση με παλιότερα πλοία που εξυπηρετούσαν τις ίδιες γραμμές. Αυτές οι συγκρίσεις εκφράζουν προσωπικές απόψεις και εμπειρίες και δεν αποτελούν επίσημη αξιολόγηση. Αν υπάρχει ένα στοιχείο που συνοδεύει το όνομα Νταλιάνα περισσότερο από κάθε άλλο, αυτό είναι ο χαρακτηριστικός ήχος των μηχανών του. Μέχρι σήμερα υπάρχουν δεκάδες συζητήσεις ανθρώπων που θυμούνται τον ήχο του. Κάτοικοι του Πειραιά περιγράφουν ότι όταν το πλοίο αναχωρούσε αργά τη νύχτα, μπορούσαν να το αναγνωρίσουν μόνο από το θόρυβο των μηχανών του. Κάποιοι μάλιστα αναφέρουν ότι ξυπνούσαν σχεδόν κάθε Σαββάτο από το χαρακτηριστικό μεταλλικό παλμό που ακουγόταν καθώς το πλοίο έβγαινε από το λιμάνι. Άλλοι θυμούνται ότι ο ήχος ακουγόταν ακόμα και αρκετά χιλιόμετρα μακριά. Οι περιγραφές αυτές προέρχονται από προσωπικές αναμνήσεις και δεν μπορούν φυσικά να μετρηθούν αντικειμενικά, όμως είναι εντυπωσιακό ότι επαναλαμβάνονται από διαφορετικούς ανθρώπους ακόμα και δεκαετίες αργότερα. Μετά τη μετασκευή και την εγκατάσταση των νέων μηχανών Wärtsilä, αρκετοί αναφέρουν ότι ο θόρυβος μειώθηκε αισθητά, χωρίς όμως να χαθεί εντελώς η χαρακτηριστική φωνή του πλοίου. Το Νταλιάνα έγινε γνωστό και για τα πληρώματά του. Πολλοί πλοίαρχοι υπηρέτησαν στη γέφυρά του κατά τη διάρκεια της πολυετούς καριέρας του. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει ο πλοίαρχος Αντώνης Δόβας, ο οποίος συνδέθηκε ιδιαίτερα με τα τελευταία χρόνια της ενεργού υπηρεσίας του πλοίου. Οι ναυτικοί που εργάστηκαν στον Νταλιάνα συχνά το περιγράφουν ως ένα πλοίο που απαιτούσε εμπειρία στους χειρισμούς, ιδιαίτερα σε μικρά ή εκτεθειμένα λιμάνια όταν επικρατούσαν ισχυροί άνεμοι. Ίσως όμως το σημαντικότερο χαρακτηριστικό του Νταλιάνα δεν ήταν ούτε οι μηχανές ούτε οι χώροι του. Ήταν οι άνθρωποι. Για περισσότερα από 20 χρόνια μετέφερε οικογένειες που πήγαιναν διακοπές, φοιτητές που επέστρεφαν στα σπίτια τους, στρατιώτες, επαγγελματίες, κατοίκους απομακρυσμένων νησιών, οχήματα, φορτηγά με εμπορεύματα. Σε αρκετές γραμμές αποτέλεσε ουσιαστικά τη βασική σύνδεση των νησιών με τον Πειραιά ή τη Θεσσαλονίκη. Για πολλούς κατοίκους των νησιών, το Νταλιάνα δεν ήταν απλώς ένα μέσο μεταφοράς, ήταν κομμάτι της καθημερινότητάς τους. Στις αρχές της ελληνικής του καριέρας, δύσκολα θα μπορούσε κάποιος να φανταστεί ότι το πλοίο αυτό θα συνέχιζε να ταξιδεύει για περισσότερο από 20 χρόνια. Ο χρόνος όμως δεν κάνει διακρίσεις. Καθώς περνούσαν τα χρόνια, η ηλικία του άρχισε να γίνεται εμφανής. Οι ανάγκες της ακτοπλοείας άλλαζαν. Ο ανταγωνισμός μεγάλωνε. Και το Νταλιάνα θα έμπαινε σιγά σιγά στην πιο δύσκολη περίοδο της ιστορίας του. Το 2007 αποτέλεσε σημείο καμπής για τον Νταλιάνα. Το πλοίο συνέχισε να εξυπηρετεί τις γραμμές του Αιγαίου, όμως άρχισαν να εμφανίζονται οι πρώτες σοβαρές δυσκολίες. Τον Φεβρουάριο του 2007 σημειώθηκε πολύωρη καθυστέρηση στον απόπλουτο από τον Πειραιά, έπειτα από επιθεώρηση των αρμόδιων αρχών. Οι ακριβείς παρατηρήσεις δεν δημοσιοποιήθηκαν ποτέ επίσημα. Στα ναυτιλιακά φόρουμ διατυπώθηκαν διάφορες εκτιμήσεις, ακόμη και αναφορές ότι οι παρατηρήσεις αφορούσαν τον ναυπηγικό τομέα. Ωστόσο, αυτές οι πληροφορίες δεν επιβεβαιώθηκαν ποτέ από κάποια επίσημη πηγή και πρέπει να αντιμετωπίζονται ως ανεπιβεβαίωτες. Μετά την αποκατάσταση των παρατηρήσεων, το πλοίο επέστρεψε κανονικά στα δρομολόγια του. Λίγους μήνες αργότερα, το Νταλιάνα μεταφέρθηκε στη γραμμή Θεσσαλονίκη, Σποράδες, Κυκλάδες, Ηράκλειο, αναλαμβάνοντας ένα νέο ρόλο στο δίκτυο της εταιρείας. Το Πάσχα της ίδιας χρονιάς πραγματοποίησε και ειδική κουραζιέρα προς Σαντορίνη και Μύκονο. Κατά τη διάρκεια της υπηρεσίας του, εμφανίστηκαν και ορισμένες δύσκολες προσεγγίσεις σε λιμάνια με έντονες καιρικές συνθήκες όπως την Τίνο. Δεν καταγράφηκε κάποιο σοβαρό περιστατικό, όμως οι χειρισμοί αυτοί συζητήθηκαν αρκετά μεταξύ των φίλων της ακτοπλοείας.
Το 2008, το Νταλιάνα πέρασε εκτεταμένες εργασίες συντήρησης και πραγματοποίησε δοκιμαστικό ταξίδι πριν επιστρέψει στην ενεργό δράση. Σύμφωνα με πληροφορίες της εποχής, πραγματοποιήθηκαν σημαντικές επισκευές στις μηχανές και ανανεώσεις στους χώρους του πλοίου. Στη συνέχεια επανήλθε στα δρομολόγια της Θεσσαλονίκης, της Λίμνου και της Μυτιλήνης, ενώ αργότερα εξυπηρέτησε και άλλες γραμμές του Αιγαίου. Τον Δεκέμβριο του 2008 πραγματοποιήθηκε μεγάλη επιθεώρηση από τις αρμόδιες υπηρεσίες και σύμφωνα με τις διαθέσιμες πληροφορίες δεν διαπιστώθηκαν παρατηρήσεις. Το 2009 το πλοίο συνέχισε να ταξιδεύει, όμως παρέμεινε για ένα διάστημα εκτός υπηρεσίας προκειμένου να πραγματοποιηθούν επισκευές και η ετήσια επιθεώρησή του. Το καλοκαίρι επέστρεψε στις Ποράδες, προσεγγίζοντας συχνά τον Αγνόντα αντί για το λιμάνι της Κοπέλου, επιλογή που εξυπηρετούσε καλύτερα το συγκεκριμένο δρομολόγιο. Παρά την επιστροφή του, ήταν πλέον εμφανές ότι η Νταλιάνα είχε αφήσει πίσω του τα χρόνια της μεγάλης ακμής και έμπαινε σταδιακά στην τελευταία φάση της καριέρας του. Στα τελευταία χρόνια της καριέρας του, το Νταλιάνα συνέχιζε να ταξιδεύει με αξιοπρέπεια, όμως η εποχή είχε πλέον αλλάξει. Η ηλικία του πλοίου, το αυξημένο κόστος συντήρησης και η εμφάνιση νεότερων και ταχύτερων πλοίων περιόρισαν σημαντικά τις δυνατότητές του. Σταδιακά το άλλοτε πρωτοποριακό πλοίο άρχισε να πλησιάζει στο τέλος της ενεργούς του πορείας. Το 2010 το Νταλιάνα παρέμεινε παροπλισμένο στον Πειραιά, περιμένοντας την τελική του τύχη. Τελικά το 2011 πουλήθηκε για διάλυση και οδηγήθηκε στην Αλιάγα της Τουρκίας. Κατά τη διάρκεια των τελευταίων εργασιών σημειώθηκε μικρή πυρκαγιά στο πριμναίο τμήμα του πλοίου, η οποία αντιμετωπίστηκε άμεσα χωρίς να επηρεάσει τη διαδικασία διάλυσης. Έτσι έκλεισε οριστικά το κεφάλαιο ενός πλοίου που υπηρέτησε την ελληνική ακτοπλοεία για σχεδόν 2 δεκαετίες. Παρά τις δυσκολίες των τελευταίων χρόνων, η συνολική εικόνα του Νταλιάνα παραμένει ιδιαίτερα θετική. Όταν έφτασε στην Ελλάδα, θεωρήθηκε ένα από τα πιο σύγχρονα και ποιοτικά επιβατικά πλοία του Αιγαίου, ανεβάζοντας αισθητά το επίπεδο άνεσης για τους επιβάτες. Οι ευρύχωροι εσωτερικοί χώροι, τα μεγάλα σαλόνια και η υψηλή ποιότητα κατασκευής του άφησαν έντονο αποτύπωμα σε μια ολόκληρη γενιά ταξιδιωτών. Ακόμα και σήμερα, πολλά χρόνια μετά τη διάλυσή του, το όνομα Νταλιάνα εξακολουθεί να αναφέρεται με νοσταλγία από επιβάτες, ναυτικούς και φίλους της ελληνικής ακτοπλοείας. Για πολλούς δεν ήταν απλώς ένα ακόμα πλοίο, αλλά ένα σύμβολο μιας διαφορετικής εποχής στο Αιγαίο. Ένα πλοίο που γνώρισε μεγάλες επιτυχίες, πέρασε δύσκολες περιόδους, αλλά τελικά κατάφερε να αφήσει το δικό του ξεχωριστό αποτύπωμα στην ιστορία της ελληνικής ακτοπλοείας.